πρώτο σου φιλί, ναι, και μου πήρες την καρδιά μου, πρώτο σου φιλί, ναι. Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Hello. I'm the doctor. Ναι. Είναι μια πόλη. Ναι. Πού την ξέρεις εσύ αυτή την πόλη? Έχω πάει. Πότε? Πρόπερση. Είναι η Λιβαδιά. Σ' αρέσει να σε σεξι, να με πεθαίνεις. Σ' αρέσει να σε σεξι, να μου κολλάς. Κάποιο αγάλμα που μ' είδε με θυμηθήκε. Έλα στο ρυθμό μαζί μου, νιώσε λίγη ένταση. Έλα κι εγώ θα σου μάθω τι θα πει για σκέταση. Πώς να γίνουμε ξένοι, πώς να ζήσω μ' αυτό. Και με πιάνουν τα κλάματα που είναι μόνο χαράματα. Το προσκλητήριο μου έπεσα απ' τα χέρια. Όχι δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Ζημιά σε όλους κάνεις, μ' αυτά τα νάζια σου θα μας τελάνεις.